Κυρίες και κύριοι, χαίρετε. Τα γεγονότα τρέχουν πάρα πολύ, δεν μπορούμε να τα φτάσουμε, αλλά σήμερα την τιμητική της έχει η Αγγλία, καθώς κοντεύει να γίνει εμφύλιος μέσα στη χώρα. Πάμε να ξεκινήσουμε να δούμε κατευθείαν τα γεγονότα και να τα σχολιάσουμε κιόλας. Όταν τους δεχόταν εδώ με χαρά, με αγαπούλες και με λουλουδάκια, δεν έβλεπαν αυτό που μπορεί να έρχεται. Σάντερλαντ, νοτιοανατολική Αγγλία. Η βία είναι ανεξέλεγκτη σε άλλη μία βρετανική πόλη. 50 αστυνομικοί τραυματίστηκαν όταν αστυνομικό τμήμα πυρπολήθηκε. 8 ταραξίες συνελήφθησαν. Στο Λίβερπουλ έχει τεθεί σε ισχύ η εντολή του τομέα 60 που δίνει την εξουσία σε αστυνομικούς να διενεργούν ελέγχους στον οποιονδήποτε χωρίς δικαιολογημένο λόγο. Τα εκτεταμένα επεισόδια που πολλαπλασιάζονται από τη μία πόλη στην άλλη είχαν ξεσπάσει μετά τη διασπορά ψευδών πληροφοριών στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης ότι ο ύποπτος για τη δολοφονία των 3 μικρών κοριτσιών ήταν ένας ακραίος Ισλαμιστής μετανάστης. Καθώς ο δράστης ήταν μόλις 17 ετών, η αστυνομία δεν επιτρεπόταν να αποκαλύψει την ταυτότητά του. Γι' αυτό και θέργεψαν οι Ισλαμοφοβικές διαδηλώσεις. Τελικά δόθηκε μια παιδική φωτογραφία και το όνομα του δράστη, του Άλεξ Κουμπάνα, ο οποίος γεννήθηκε στο Κάρντιφ και θα παραμείνει στη φυλακή μέχρι τη δίκη του τον Οκτώβριο. Διορθώστε με αν κάνω λάθος, ρε παιδιά. Δηλαδή, τι μπορεί να μην γνώριζες όταν φέρνεις μουσουλμάνους μέσα στη χώρα σου? Τι μπορεί να μην γνώριζες ότι μπορεί να συμβεί? Δεν γνωρίζεις ότι, παράδειγμα, να πω ένα μικρό παράδειγμα, ότι δεν έχουν τις 10 εντολές οι άνθρωποι, όπως το μην φωνεύσεις. Πολύ απλό δεν είναι. Έξω από το τζαμί στο Λίβερπουλ που βρίσκεται κοντά στο Σάντερλαντ, συγκεντρώθηκαν πολίτες για να βροντοφωνάξουν τη μηδενική τους ανοχή στο ρατσισμό και τη βία. Η αστυνομία επεμβαίνει όταν διαδηλωτής κατά των μεταναστών επιτίθεται σε διαδηλώτρια. Ο Ρούντα Κουμπάνα κατηγορείται για 3 ανθρωποκτονίες, 10 απόπειρες ανθρωποκτονίας και για κατοχή αιχμηρού αντικειμένου. Πιστεύω κάθε άνθρωπος φυσιολογικός δεν είναι ρατσιστής. Όμως, στην Ελλάδα, για παράδειγμα, μπορούμε να έχουμε μια άποψη αρνητική για κάποιες μειονότητες. Φαντάζομαι, αντιλαμβάνεστε που πάει το μυαλό μου. Φαντάζομαι ότι και το δικό σας το μυαλό πάει στις ίδιες μειονότητες που έχουμε και στην Ελλάδα, ανάμεσά μας. Πώς να μην έχεις μια αρνητική άποψη, πώς να μην έχεις βγάλει ένα αρνητικό συμπέρασμα από τη συμπεριφορά κάποιας ομάδας ανθρώπων? Αυτό πάει να πει ότι είσαι ρατσιστής όταν πεις ότι, ρε παιδιά, προσέξτε, αυτοί οι άνθρωποι, για παράδειγμα, κλέβουν. Ποιος δεν το λέει? Νομίζω όλοι οι Έλληνες το συζητάνε. Δηλαδή, είναι κάποιος ισλαμοφοβικός ή ρατσιστής? Δηλαδή, όλοι αυτοί οι άνθρωποι τώρα που ξεσηκώθηκαν και εξεγέρθηκαν με μια δίκαιη, θα λέγαμε, οργή, όλοι αυτοί είναι ακροδεξιοί, όλοι αυτοί που βλέπουμε στις ειδήσεις. Εννοείται, ξαναλέω, ότι είμαστε κατά του να σπάζεις, να έχεις βίαιες εκδηλώσεις. Όμως, ρε παιδιά, οι άνθρωποι είναι εξοργισμένοι για όλα αυτά που συμβαίνουν. Τώρα τι θα πεις, καλά να πάθουν? Εντάξει, μαθαίνουμε. Είναι οι πρώτοι, νομίζω, που έβαλαν τόσο απεριόριστο αριθμό στη χώρα τους λάθρομεταναστών και μεταναστών και το παίζαν άνετοι, να το πω έτσι. Τώρα, ειδού τα αποτελέσματα. Κοντεύει να γίνει εμφύλιος στην Αγγλία. Είχαμε μάλιστα και εισβολή σε ξενοδοχείο που στο παρελθόν στέγαζε μετανάστες. Ισχυρότατες αστυνομικές δυνάμεις βρίσκονται μέχρι και αυτή την ώρα στην περιοχή αυτή, καθώς τα ραχοποιά στοιχεία συνεπλάκησαν με αστυνομικούς. Βλέπουμε εδώ και τις εικόνες. Κατάφεραν μάλιστα να εισβάλλουν στο ξενοδοχείο, σπάζοντας πλαϊνή πόρτα και προκαλώντας φθορές. Εκτοξεύοντας καρέκλες, πέτρες και ξύλα κατά της αστυνομίας και φωνάζοντας ξενοφοβικά και αντιισλαμικά συνθήματα, ο όχλος προσπάθησε να καταλάβει το Holiday Inn Express στο Rotherham του νότιου Yorkshire. Έχουμε λοιπόν νέο γύρο οργής και βίας. Είναι πραγματικά η κατάσταση τεταμένη, έκρηθμη θα λέγαμε, σε πολλές περιοχές της Αγγλίας. Αναποδογυρίζουν και πυρπολούν αυτοκίνητο. Χάος στο κέντρο του Σάντερλαντ, καθώς εξαπλώνεται σε βρετανικές πόλεις το κύμα βίας που πυροδότησε η δολοφονία 3 μικρών κοριτσιών από 17χρονο στο Southport. Με συνθήματα κατά των μεταναστών που κουλοφόροι κλωτσούν τις ασπίδες των αστυνομικών που έχουν αναπτυχθεί κοντά σε τέμενος της πόλης. Hundreds of masked protesters gathered in the city centre, their actions hospitalizing 3 police officers before moving on to target a mosque. Οι άνδρες των δυνάμεων της τάξης προχωρούν σε 8 συλλήψεις. This was not a protest. This was unforgivable violence.
μετά τις ψευδείς πληροφορίες που δημοσιοποιήθηκαν σε κοινωνικά δίκτυα ότι ο συλληφθής για την άγρια δολοφονία των 3 κοριτσιών ήταν εξτρεμιστής μουσουλμάνος που βρισκόταν παράνομα στην Βρετανία. Νωρίτερα, η Downing Street φωταγωγήθηκε στο χρώμα ροζ στη μνήμη των 3 κοριτσιών. Οι αρχές έχουν τεθεί σε κατάσταση επιφυλακής εν ώψη των αντιμεταναστευτικών διαδηλώσεων. Εννοείται ότι καταδικάζουμε κάθε είδους βία και κάθε είδους βίαιη εξέγερση. Όμως δεν ξέρω αν παρατηρήσατε τις φράσεις που χρησιμοποίησαν όλοι οι δημοσιογράφοι στις ειδήσεις και μιλάνε για ισλαμοφοβικές διαδηλώσεις και διάφορα άλλα. Έχουμε και τύπους όπως είναι ο Elon Musk να λέει μέσω του X γιατί ας πούμε προστατεύεται μόνο τα μουσουλμανικά τεμένη ή ξέρω εγώ ισλαμιστικές θρησκευτικά σημεία, πρέπει να προστατευτούν και τα απέναντι, δηλαδή και τα χριστιανικά και το καθεξής. Αυτό ρίχνει λάδι στη φωτιά του. Σε κατάσταση απόλεμη ζώνη βρίσκεται η Μεγάλη Βρετανία. Λίβερπουλ, Μπρίστολ, Μάντσεστερ, Ρότερχαμ αλλά και το Μπέλφαστ της Βορειοϊρλανδίας έχουν μετατραπεί την τελευταία εβδομάδα σε πεδίο μάχης. Όλα αυτά ξεκίνησαν λίγο 24 ώρα μετά τη σύλληψη του 17χρονου μετανάστη από τη Ρουάντα, ο οποίος είναι ο βασικός σύμβουλος για τη δολοφονία των 3 ανήλικων κοριτσιών. The German government has decided to shut down one of the country's largest and oldest mosques, the Blue Mosque in Hamburg, and ban the nationwide Shia Muslim organization that runs it, the Islamic Center of Hamburg-Ich, due to allegations of religious extremism and ties to the terrorist group Hezbollah. The German government says it's a front for Iran. The Interior Ministry says the organization has 5 subdivisions in 53 locations across Germany. It is now certain that the Islamic Center Hamburg acts and is directed against our constitutional order. That is why we are applying one of the sharpest weapons of our law to ban this organization. This is a further consequent step against Islamist extremism. It is very important to me to make a clear distinction. We are not acting against a religion. 3 other mosques in Berlin, Frankfurt and Munich have also been raided and closed. This Islamist ideology is directed against human dignity, against women's rights, against an independent judiciary and against our democratic state. We clearly differentiate between Islamists, against whom we take tough action, and the many Muslims who belong to our country and live their faith. Iran's foreign ministry summoned the German ambassador to Tehran to condemn the hostile action and warned about the consequences of such destructive actions, which they said exemplify a clear case of Islamophobia. The attack by Hamas on Israel in October last year has prompted a zero-tolerance clampdown by the German government, which has been at pains to assert its support for Israel and Jewish life in Germany and rebuke criticism that it has been idle in tackling domestic religious extremism. Anti-Semitic incidents rose 83% in 2023. Should the UK do the same as Germany has done? This is happening in London. I'm going to show you some more images now. I want you to give a very strong, Watch this. passionate reaction to the people you see. Larry Clinton. Interesting. The world loved Donald Trump, man. Now that's amazing. Our message to Donald Trump for the United States and every American who's watching this. Your election in November is far bigger than your country. Okay? Donald Trump is needed in this world to bring back peace. That's a fact. It is. His leadership is needed to save the West. All of our countries are being flooded. They are destroying our cultures. They're bringing us down. It's an attack on the West. There's only one person who's going to stop it. You've got the opportunity in November with these legends. The world need Trump. Όλα γυρίζουν προς τον βασιλιά της ειρήνης. Αυτός είναι η λύση.